Ναμασκάρ. Αυτό το βίντεο δεν είναι για κάτι συγκεκριμένο, αλλά απλά για κάποιες ιδέες, σκέψεις και συναισθήματα τα οποία θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Πρόσφατα κάναμε κιρτάν για 3 ώρες συνεχόμενες και η πνευματική θετική ενέργεια που είχε δημιουργηθεί από το κιρτάν ήταν πολύ δυνατή. Και ενώ έκανα κιρτάν, θυμάμαι νοητικά τον δάσκαλό μου Σρι Σρι Ανανταμούρτη να λέει «Τίποτα και κανείς δεν είναι ασήμαντος σε αυτόν τον κόσμο». Και όλο αυτό επαναλαμβανόταν στο νου μου συνέχεια και μου ξύπνησε κάποια πολύ δυνατά θετικά συναισθήματα. Τίποτα και κανείς δεν είναι ασήμαντος σε αυτόν τον κόσμο. Και ενώ συνεχίζαμε να κάνουμε κιρτάν, εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνω ότι η αγάπη αρχίζει να ξεχυλίζει από μέσα μου και ότι νιώθω πάρα πολύ μεγάλη συμπαντική αγάπη για όλα τα όντα. Έχω μια πολύ μεγάλη επιθυμία έτσι ώστε κάθε όν να αποκτήσει την ευτυχία του. Έτσι ώστε στην κοινωνία μας να μην είναι κανείς ασήμαντος, όλοι τους να αποκτήσουν την ευτυχία τους. Και όχι μόνο οι άνθρωποι να είναι ευτυχισμένοι, αλλά όλα τα ζωντανά πλάσματα. Πριν λίγες μέρες έκανα περίπατο εδώ κοντά και είδα ένα μικρό σκίουρο που καθόταν πάνω σε ένα δέντρο. Ενώ έβλεπα αυτόν τον μικρό σκίουρο, συνειδητοποίησα ότι εγώ και αυτός ο μικρός σκίουρος είμαστε ένα στην πραγματικότητα. Ο σκίουρος έχει μικρό εγκέφαλο, όμως νιώθει όπως κι εγώ, θέλει να ζήσει όπως κι εγώ. Νιώθει τον πόνο όπως ακριβώς κι εγώ, νιώθει την ευτυχία όπως ακριβώς κι εγώ. Την ίδια μέρα, ενώ καθόμουν σε ένα παγκάκι, είδα ένα σκύλο που σήκωνε το πόδι του και χάιδευε τον ιδιοκτήτη του, κοιτώντας τον στα μάτια. Είναι εντυπωσιακή η επικοινωνία μεταξύ των διαφόρων ειδών. Μας εμπιστεύονται, μας αγαπούν. Φαίνονται σαν να είναι διαφορετικοί, όμως στην πραγματικότητα είναι ακριβώς το ίδιο με εμάς. Έχουμε υποχρέωση να δημιουργήσουμε έναν κόσμο όπου δεν θα υπάρχουν ασήμαντοι. Έναν κόσμο στον οποίο όλοι θα είναι προφυλαγμένοι. Κανείς δεν θα πρέπει να πεθαίνει κάτω από την άδικη πίεση των περιστάσεων. Είμαστε υπόχρεοι να δημιουργήσουμε έναν τέτοιο κόσμο. Μου έχει έρθει επίσης η σκέψη ενώ έκανα κιρτάν ότι δεν ήμουν πάντα τέτοιος. Μέσα μου δεν υπήρχε πάντα αυτή η αγάπη, η οποία με τον συστηματικό διαλογισμό σταδιακά εκφράστηκε όλο και πιο πολύ στην καρδιά μου. Από την σφαίρα της θεωρίας μετατράπηκε σε μια μεγάλη και δυνατή επιθυμία στην πραγματικότητα. Έχω μια μεγάλη επιθυμία όπως όλα τα όντα να είναι ευτυχισμένα. Θέλω ακόμη μια φορά να υπογραμμίσω τη σπουδαιότητα και τον ρόλο του τακτικού διαλογισμού. Αν ο διαλογισμός κατάφερε να κάνει μαζί μου κάτι τέτοιο, αν μπόρεσε να ξυπνήσει μέσα μου αυτή τη μεγάλη αγάπη, τότε μπορεί να το κάνει με όλους όσους εξασκούν τακτικά τον διαλογισμό. Σήμερα η υποχρέωσή μας είναι να βοηθήσουμε στο να ανελιχτεί ο άνθρωπος. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να αλλάξει η κοινωνία αν δεν ανελιχτεί ο άνθρωπος πρώτα. Αν δεν έχουμε μέσα μας την αγάπη, τι προσδοκίες μπορούμε να έχουμε? Γι' αυτό σήμερα ο κύριος στόχος μας είναι να ξυπνήσουμε την ανθρωπότητα με το δικό μας παράδειγμα, με τη δική μας πνευματική προσπάθεια, με τη δική μας αγάπη. Έχουμε υποχρέωση να ξυπνήσουμε όλους τους άλλους και πρέπει να συστήσουμε στον κόσμο με αυτή την ευτυχία, στο να έχει αγάπη μέσα του. Αν στη ζωή μας δεν υπάρχει αγάπη, τότε τι υπάρχει σε αυτή τη ζωή? Τα λεφτά δεν φέρνουν ευτυχία. Η ιδιοκτησία δεν φέρνει ευτυχία. Τίποτα από όλα τα υλικά δεν φέρνει πραγματική ευτυχία. Όλα αυτά φέρνουν πολύ προσωρινή εφήμερη ευτυχία. Μόνο όταν ο άνθρωπος νιώθει πραγματική αγάπη μέσα του για όλα τα όντα, μόνο τότε ο άνθρωπος γίνεται πραγματικά ευτυχισμένος. Πρέπει ο άνθρωπος να έχει μέσα του αγάπη που ξεχυλίζει και τότε μόνο θα μπορέσει να δώσει αγάπη, τότε και μόνο θα μπορέσει να είναι πραγματικά ευτυχισμένος. Στην αντίθετη περίπτωση είναι απλά υποκρισία.
Τα πράγματα είναι τόσο απλά. Γιατί να μην το πάρουμε το όλο θέμα στα σοβαρά? Γιατί μαζί να μην δημιουργήσουμε έναν κόσμο που ξεχυλίζει από αγάπη? Για να το πετύχουμε αυτό, πρέπει να κάνουμε τακτικό διαλογισμό και να παροτρύνουμε και τους άλλους να διαλογίζονται. Να ακολουθούμε τους κανόνες ηθικής γιάμα και νιγιάμα. Όχι απλά για να φαινόμαστε καλοί, αλλά διότι, ακολουθώντας τις αρχές της γιάμα και νιγιάμα, μας κάνει καλούς ανθρώπους στην πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ για το ότι είδατε αυτό το βίντεο. Αν διαλογίζεστε συστηματικά, νιώθετε ότι η αγάπη σας μεγαλώνει σταδιακά. Υπάρχει ένα τραγούδι που λέει «Τι κι αν ζωγραφίσουμε έναν κύκλο γύρω από όλους όσους αγαπάμε και νοιαζόμαστε, πόσο μεγάλος θα είναι αυτός ο κύκλος? Τι κι αν ο Θεός ζωγραφίσει έναν κύκλο γύρω από όλους όσους αγαπά, από όλους όσους νοιάζεται, πόσο μεγάλος θα είναι αυτός ο κύκλος?» Μπορούμε εμείς τον κύκλο των δικών μας να τον μεγεθύνουμε? Μπορούμε να συμπεριλάβουμε μέσα στην καρδιά μας όλα τα όντα? Σκεφτείτε το. Ναμασκάρ.